με την αβαθή γεωθερμία που εκμεταλλεύονται κάποιοι που θέλουν να βελτιώσουν τη ζωή τους και το περιβάλλον στο οποίο ζουν. Ο λόγος εσένα, Ανθή Βούλγαρη, και στον καλεσμένο μας. Καλή σας ημέρα. Όπως είπε Σπύρο, ο κύριος Ταμτάμις είναι ένας από αυτούς, ο οποίος ήθελε να φύγει από το πετρέλαιο, να εξοικονομήσει χρήματα και έτσι βρήκε την μέθοδο της γεωθερμίας, σωστά? Ακριβώς έτσι, ακριβώς. Τα τελευταία 12 χρόνια επισκεφτόμουν το εξωτερικό για τη δουλειά μου, για νέες τεχνολογίες και γνώρισα και τη γεωθερμία. Όταν αποφάσισα να φτιάξω το σπίτι μου, σκέφτηκα να πάρω κάποιες προσφορές, γιατί εντάξει, στην Ελλάδα είναι μια καινούργια τεχνολογία. 75 ευρώ είναι ο μήνας, επιτρέψτε μου να διευκρινίσουμε. Όχι, αυτή ήταν μια πρόχειρη, ήταν η πρώτη λειτουργία που κάναμε. Ο μήνας σε 24 ώρου βάσος είναι γύρω στα 44 ώρου βάσος είναι γύρω στα 45 με 50 ευρώ. Δηλαδή 1 ευρώ την ημέρα? Περίπου 1 ευρώ την ημέρα περίπου. Είτε για θέρμανση είτε για ψήξη. Μάλιστα. Ωραία. Να εξηγήσουμε λίγο πώς δουλεύει η γεωθερμία, Σπύρο. Βεβαίως, βεβαίως. Εξηγήστε μας λιγάκι. Όπως τα είδατε στα πλάνα που τράβηξε ο κάμεραμαν νωρίτερα, υπάρχουν οι σωλήνες που αυτές είναι μέσα στη γη. Αυτές οι σωλήνες παίρνουν τη σταθερή θερμοκρασία που έχει η γη, γύρω στους 17 με 19 βαθμούς μέσο όρο, αναλόγως το αν έχουμε καλοκαίρι ή χειμώνα. Μετά με ένα μικρό ποσοστό ενέργειας έχουμε δίπλα την αντλία θερμότητας που μας ανεβάζει το νερό για να πάρουμε θέρμανση ή μας το κρυώνει για να πάρουμε ψήξη. Μου εξηγούσε πριν ο κύριος Ταμτάμις ότι είναι πάρα πολύ εύκολο πλέον να βάλει κανείς γεωθερμία στο σπίτι του, γιατί έχει βγει και ΦΕΚ. Ναι, υπάρχουν αυτή τη στιγμή 2 ΦΕΚ. 2 ΦΕΚ, και ακόμα και με τον καινούριο οικοδομικό κανονισμό σου δίνει και πολλά ωφέλη. Οικοδομικά δηλαδή. Όπως? Σου δίνει ένα 10% μεγαλύτερη δόμηση, έχει απαλλαγή φυσικού αερίου, όλη την εγκατάσταση, δηλαδή σου μειώνει απαλλαγή καμινάδας. Σου μειώνει όλο το έξτρα πακέτο που είχες όταν είχες να κάνεις λέβητα με καυστήρα. Εγώ να σημειώσω, επιτρέψτε μου, Ανθή, για να μην μπερδέψουμε τους φίλους τηλεθεατές που έχουν άλλες έννοιες και μπορεί να τους ζαλίζει λίγο η θέαση στο εκράν της τηλεόρασης, ότι άλλο η τηλεθέρμανση που κάναμε πριν στην Πτολεμαΐδα, άλλο η γεωθερμία που συζητάμε τώρα με τον κύριο Ταμτάμι. Έτσι, μην τα μπερδέψουμε. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Εναλλακτικές δίνουμε για να στενοχωρήσουμε περισσότερο τον κύριο Ασμάτογλου που είναι στο πάνελ. Καταλάβατε, να τους. Άφωνος ο Ασμάτογλου. Επιστρέφουμε σε εσάς, θα έρθουμε σε εσάς. Θα σας απαντήσω. Εδώ, ναι, σε λίγο. Λοιπόν, να πω ότι η γεωθερμία εκμεταλλεύεται στην ουσία τα υλικά του εδάφους. Τη σταθερή θερμοκρασία που έχει κάτω από τα πόδια. Τη σταθερή θερμοκρασία που έχει κάτω από τα πόδια μας, ναι. Ακριβώς. Η οποία είναι ανεξέλεγκτη, δηλαδή δεν τελειώνει ποτέ. Μάλιστα. Λοιπόν. Βέβαια, Σπύρο, βέβαια να πούμε ότι για να εγκαταστήσει κάποιος την γεωθερμία χρειάζεται ένα κεφάλαιο, αλλά μετά τα λεφτά σου τα εξοικονομήσεις. Προφανώς υπάρχει απόσβεση σύντομη, αλλά πόσο είναι το κεφάλαιο? Κοιτάξτε να δείτε. Εγώ όταν έβγαλα την οικοδομική άδεια το 2009 και έκανα ένα πρόχειρο υπολογισμό με όλη την εγκατάσταση για ένα καυστήρα, με καμινάδες, με δεξαμενές πετρελαίου κλπ. Η έξτρα μου επιβάρυνση, επειδή το συγκεκριμένο μηχάνημα κάνει και ψήξη, για να βάλεις κλιματιστικές μονάδες κλπ. Μου έβγαινε ένα 30% παραπάνω. Δηλαδή. Σε χρήμα, αδερφέ. Σε χρήμα. Λεφτά να πούμε, ποσά. Να σας πω ότι για ένα διαμέρισμα περίπου γύρω στα 100 τετραγωνικά θα θέλει γύρω στα 12 χιλιάρικα. Βέβαια υπάρχει και πιο φθηνές λύσεις, γιατί εγώ π.χ. αναγκάστηκα και έκανα την κατακόρυφη λύση, γιατί το οικόπεδο ήταν μικρό. Υπάρχουν και άλλες λύσεις γεωθερμίας, όπως το οριζόντιο σύστημα. Δηλαδή, με να μιλήσουμε ποσά, από 5.000 μέχρι όσο θέλει κάποιος, έτσι, σωστά. Ανθή, σε ευχαριστώ πολύ. Υπέροχη. Καλή σας ημέρα. Ευχαριστούμε τον κύριο Ταμτάμι.